ότι μια δόση καθόμουν τώρα, μπορεί να τα ακούσει και αυτός και ο Νίκος Ζουρνατσίδης, ήταν την εποχή που είχε βγει στην τηλεόραση και κάνανε ας πούμε τις ενότητες. Που μέσα ας πούμε συμπεριέλαβανε, ξεκινούσαμε κάτι και το καθιερωμένο το Μονόν Τικ το κάνανε αυτό εδώ το Καπικέτικον, το έχουμε, το οποίο θα το κάνουμε με τον Στεφανίδη και με άλλους ας πούμε που θα ασχοληθούν, γιατί είπαμε δεν είμαστε τραγουδιστές. Χρησιμοποιούν συγκεκριμένες φόρμες δηλαδή μουσικές, μονόν τικ εμείς μέχρι να έρθουν οι δικοί μας ή να καταλήξουμε ας πούμε στη Θεσσαλονίκη, μόνο χορεύαν. Όλες οι μελωδίες, όλη η δισκογραφία του Αμαραντίδη, άμα την πάρεις και σε ό,τι τικ έχει, όλα μονά τα χορεύαν. Και τώρα είχε ενότητες. Είχε με αυτό, είχε το έτερε, είχε το αυτό που και εκείνο στον ίδιο ρυθμό είναι στα 5-8 εκείνο. Είχε το ένα, είχε το άλλο. Βάζανε 2 φράσεις μόνο νομίζω και το γυρνούσαν. Βάζανε 2 φράσεις και το γυρνούσαν. Και η φάση είναι ότι καθόμουν με τους γονείς μου και το βλέπαμε. Τηλεόραση, γιατί πήγα επίσκεψη να τους δω. Και μου λέει, Κώστη, όχι μοντιακά χορεύουν. Λέω, ναι, μοντιακά χορεύουν. Και ό,τι να σου το χορεύουν, εγώ δεν ξέρω. Λέει η μάνα. Δεν κατάλαβε τίποτα από αυτά που χορεύαν. Δηλαδή, τι θέλουν να δείξουνε. Να δείξουνε στους νεότερους ότι στους συλλόγους χορεύουν πάρα πολλοί χορούς, πολλούς χορούς, ή κάνουν πολλές εκδρομές, ή πάνε, τρώνε και πίνουν καλά, ας πούμε, στους συλλόγους για να πάνε και τα άλλα νέα παιδιά που δεν έχουν πάει. Για ποιο πράγμα το κάνουν δεν έχουν καταλάβει, το λόγο δεν έχουν καταλάβει. Τον απότερο σκοπό. Το πιο βασικό είναι το να μην φύγουμε, ας πούμε, βλέπεις το ίδιο έγινε και στη μουσική. Το να ξεφύγουμε, ας πούμε, από τα τελείως παραδοσιακά και να πάμε αλλού ή να χρησιμοποιούμε τρόπο βιολιού ή μπουζουκιού. Ξεφεύγουμε τελικά. Το ίδιο σημαίνει και εκεί. Άρα πρέπει να έχεις σαν βάση τους 15-20 χώρους, πώς είναι, 25. Αυτή είναι η βασική. Και μιλάμε για αυτούς που δεν σφαγιαστήκαν, για αυτούς που σωθήκαν, έτσι. Το ότι θα υπήρχαν και πάρα πολλοί άλλοι χωρί από άλλες περιοχές, δεν τα βρίσκει κανένας. Αλλά δεν τα. Γιατί δεν παρουσιαζόντουσαν τόσα χρόνια. Αυτό είναι το θέμα. Τοπικά χορευόντουσαν κάποιοι χωρί. Λέω, ακόμα και με τεμλίδες, ας πούμε, που είπα, εντάξει, χορεύαμε, ας πούμε, λέει, το Χαλάι, χορεύαμε το Γιουβαλάντο, αλλά αυτά λέει τα πανηγύρια μας και τα αυτά ήταν, αυτοί ήταν 2 χωρί επιπλέον. Επιπλέον 2 χωρί, 3 ξέρω εγώ. Δεν είχαμε ξεχάσει να χορεύουμε το διπά, το μάλ, το τικ και τα αυτά. Τώρα ξεχάσαμε αυτά και δώσαμε, ας πούμε, βάση στα υπόλοιπα. Εγώ τα θεωρώ δευτερεύοντα, δηλαδή, γιατί είναι, στην ουσία είναι σαν να βγήκαν δηλαδή από μουσικές φόρμες από το τικ. Είναι δηλαδή κάποιες παραλλαγές. Πώς κάναμε τις παραλλαγές τώρα στο επιτραπέζιο, μπορούμε να πούμε, ας πούμε, ότι είναι ξαδελφάκια ή αδελφάκια, ας πούμε, ορισμένα, το ένα με το άλλο. Οπότε πρέπει δηλαδή να πάμε στο αυθεντικό. Τι παίζανε όλοι δηλαδή προφορικά που ήρθαν, ας πούμε, και της δεύτερης γενιάς λιράριδες. Τους 15, αυτά παίζανε. Ναι. Αυτά παίζανε. Ναι. Δηλαδή αν τα παίζαν αυτοί οι λιράριδες εκείνη την εποχή, τα μεταφέρανε και σε εμάς, θα μπορούσαμε να τα κάνουμε και εμείς αυτά, να τα αποδώσουμε και εμείς, γιατί τους παρακολουθούσαμε. Παραδίδανε αυτοί σε εμάς, είτε δισκογραφικά, είτε τους γνωρίσαμε προσωπικά και πήραμε κάποια πράγματα από αυτούς. Εξάλλου αυτή είναι και μια πολύ, πολύ μεγάλη βασική έννοια της έννοιας παράδοση. Ναι. Ότι ο ένας παραδίδει στον άλλον. Το θέμα είναι όμως ότι ξεκάθαρα ο άλλος, ας πούμε, λέει, έκανα ένα δικό μου κομμάτι ή άκουσα, ας πούμε, να λένε από τον Ζουρνατσίδη ότι εντάξει, βάλαν και λίγο τη φαντασία τους ο Μιχαλάκης ο Καλιατζίδης και ο Χρυσαβίδης. Αυτό ισχύει. Ναι. Ο Μιχάλης Καλιατζίδης το είπε στο πρώτο συνέδριο παιδικής μουσικής στη Βέρεια, που το έκανε εύξηνος, λέει, είμαι παρόν. Και μου είπε προσωπικά ότι το είπε και το άκουσα. Ήμουν εκεί, αυτό λέω προσωπικά, ότι ήμουν εκεί και το άκουσα. Ότι με κάλεσε ο Νίκος Ζουρνατζίδης και μου είπε εκεί και εκεί και εκεί δεν έχω μουσική. Εγώ επίσης θα μου βάλεις μουσική. Μπορώ να σου πω και το ένα ήταν το τρυπάτο. Ότι θα πρέπει ορισμένα πράγματα
θα έπρεπε να τα διασταυρώσει. Ακόμα και ο στοφόρος ο δικός μας που χόρευε το τρυπάτ που έλεγε, εγώ δεν το είχα δει από άλλον γέρο. Οπότε γιατί να το εμπιστευτώ εγώ. Επειδή είναι ένα. Όχι επειδή είναι ένα, επειδή είναι ένας χορευτής. Ας έβαζε και έναν άλλο χορευτή να το χόρευε, να το έβλεπα και από εκείνο. Ή μια Είναι το ομάδα. ίδιο, μια ομάδα. Όπως γίνεται πηγαίνουν Πώς θα στα χωριά και πώς θα γράφουν και διασταυρώσει, είναι ακριβώς. μια ομάδα. Βλέπεις, ας πούμε, το TIC το ξέρουν όλοι. Βέβαια. Το κότσαρι που δεν θεωρείται και ποντιακός ή μπορεί να λένε ότι είναι αρμένικο ή ξέρω εγώ, το χορεύουν όλοι. Τη Λετσίνα πάλι που είναι από εκεί πάλι. Είσαι πολύ σαφής σε αυτό που θες να πεις και σε καταλαβαίνω και καταλαβαίνω και αυτοί που μας ακούνε ότι... Δεν ξέρω πώς θα καταλάβουν ή θα κάνουν. Απλώς Ναι. τώρα δηλαδή τα λέμε σαν να τα λέω μεταξύ μας εδώ πέρα. Τώρα αν θα τα ακούσουν οι άλλοι και θα τα ακούσουν δεν έχω και αυτό πες το... Μεγάλο ντέρτι. Ναι, αν θα τα ακούσουν. Είναι δηλαδή συνέχεια. Δεν έχει κάπου, έχει κοπεί συνέχεια. Δεν μπορούμε δηλαδή επειδή ήταν το Μετέν ή ξέρω εγώ ήταν η Γαράσαρη, ήτανε βεβαίως. Και παίζανε ας πούμε αυτά τα συγκεκριμένα. Δεν παίζανε πάρα πολλά. Παίζανε και όλα αυτά εδώ της τραπεζούντος. Ναι. Απλά δόθηκε έμφαση Πρέπει στα να άλλα και πάρουν στα... απόφαση όλοι τους, γιατί το βλέπουν τοπικά. Ακόμα και οι Ματσουκαίοι που είναι Ματσουκαίος, ας το πω έτσι, και αυτοί θεωρούν ότι αυτοί είναι και κανένας άλλος ή η Γαρασάρη το ίδιο. Όλοι δηλαδή λένε το τάνι με ένα άσπρο. Όχι. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν ορισμένα βασικά που μας ενώνουν. Μπορεί να έχουμε και 3 χώρους που να μην τους ξέρουμε εμείς στη περιοχή Τραπεζούντος και να τα ξέρουν οι Γαρασαρότ, οι Πάθραλίδες ή ξέρω εγώ οι Μετεμπλίδες. Ναι, αλλά χορεύουμε τα υπόλοιπα μαζί. Έτσι. Ισχύει αυτό. Ναι, αλλά αυτό δεν γίνεται. Δεν γίνεται όμως. Αυτό που θέλω εγώ και αυτό που θα ήθελα να υπάρχει εικόνα δεν γίνεται. Να σου πω το εξής, για να καταλάβεις τώρα την αντίπερα όχθη, γιατί υπάρχει και αντίλογος. Όταν έγραφα τον Γιώργο του Τζαπανίδη, τον Ζουνατζή στην δράμα, τον Μπάφραλη, όταν έγραφα τον Σπύρο τον Γαλετζίδη στην Καβάλα, επίσης Ζουνατζή και Λούρατζή, τον Γαρασαρώτα, όταν τους είπα Σερενίτσα, τις καταγραφές που κάνω, γιατί τους έχω καταγράψει, έχω ατελείωτες ώρες μαζί τους. Σερενίτσα ή Λετσίνα, ας πούμε, γύρισε και μου είπε, τι είναι αυτό, είναι ποντιακό. Αμφισβητεί κανένας από την παλιά φορά, από τους συλλόγους, από τους δασκάλους, από τους πόντους, ότι η Σερενίτσα και η Λετσίνα δεν είναι ποντιακή χώρη. Και όμως αυτοί δεν τους ξέρανε. Το λέγανε διαφορετικά. Και οι δικοί μας διαφορετικά το λέγανε. Λέγανε το 21. Ναι, ούτε 21 ξέρανε. Θέλω να πω ότι δεν σημαίνει ότι ξέρανε μόνο την τοπική τους παράδοση και τίποτα άλλο. Ναι. Φυσικά αυτό θα πρέπει να ξέρει. Και ο κάθε ένας τώρα που βγαίνει, ή τώρα ας πούμε με βάλεις να παίξω εγώ το Σαμψόν, μπορεί να μην το αποδώσω όπως πρέπει. Άμα ήταν κανένας αυθεντικός και μπορεί να είχαμε καταγραφεί, αυτό είναι και το αυθεντικό. Να βγάλει δηλαδή ο καθένας το βίωμά του, αυτό θέλω. Οι καρσλίδες που θεωρούν ας πούμε ότι είναι οι καρσλίδες και η ιστορία τους όλη είναι 40 χρόνια. Στον Πόντο. Δεν λέω ότι εδώ δεν είναι. Όχι στον Πόντο, στο Κάρς. Ναι, και αυτούς τους σκοπούς που καθιερώσανε ας πούμε τα 3/4 δηλαδή αυτά εδώ, η Κουρσιά, το Φάνια, το Καράπουρουν, ξέρω εγώ. Όχι ότι δεν λέω ότι δεν είναι παλιοί, ξέρω εγώ. Μπορεί να είναι παλιοί, αλλά είναι επηρεασμένοι από Ρωσία, έτσι όπως και άλλοι χωρί ας πούμε μας φέρανε από εκεί. Αυτά εδώ όμως δεν μπορεί να λες ότι είναι αυτά καρσλίδικα και αυτά είναι καρσλίδικα και τέλος. Ας το ψάξουν λίγο παραπίσω και οι Μισχαλανίδες είναι στην ουσία. Ακριβώς. Δηλαδή να τελειώνουμε με αυτές τις ιστορίες. Αργυροπολίτικα είναι, τραπεζοντέικα είναι, καρασοντέικα είναι. Η κόντρα ας πούμε Σάντας και Κρόμης. Οι Σαντέοι ξέρω εγώ λένε ότι αυτά είναι δικά μας, οι άλλοι όχι αυτό είναι δικό μας και οι δύο ανήκουν στην περιοχή, στην ευρύτερη περιοχή της Μισχανάς. Δηλαδή τι να λέμε. Να λέμε ας πούμε αυτό, εμείς σαν Ματσουκαίοι μπήκαμε στα στόματα όλων των ποντίων μετά το 85-86 που ιδρύθηκε ο Σύλλογος Ματσουκαίων. Δηλαδή δεν θα έπρεπε να ιδρυθεί. Υπήρχε Σύλλογος Αργυροπολιτών πολύ παλιότερα. Υπήρχε ο Σύλλογος Χρωμνέων. Υπήρχε ο Σύλλογος Σαντέων. Δηλαδή εμείς που έμεινε 72 χωρία ή όλη η περιοχή που έχει και τα 3 μοναστήρια, τον Περιστερώτα, Βαρσελόνα και τη Σουμελά, να μην φτάμε σύλλογο και να μην λέμε τίποτα, ας πούμε. Δεν λέω ότι η γιαγιά μου έλεγε ότι εγώ είμαι ματσουκάτσα.
έλεγε ας πούμε ότι είναι τραπεζούνται. Από πού είσαι το τραπεζούντα? Από το Καπίκιο. Εγώ από το Καπίκιο, από το Ζερεφιρί του Καπίκιο. Ωραία. Ένας κοιμισιανάλης έλεγε τι είσαι, τον ρωτούσαν, έλεγε τραπεζούντιος. Γιατί έλεγε τραπεζούντιος? Γιατί εκεί ήταν. Σαφώς. Μετά έλεγε από πού είσαι το τραπεζούντα? Από την Αγιόπολη. Ναι. Δηλαδή και οι ίδιοι όλοι αυτά. Οπότε δεν είναι παρεξηγήσιμο το να λένε ας πούμε αυτά. Υπήρχε η Άννου Ματσούκα από την Ποντίλα και επάνω. Okay. Άρα υποδηλώνει άμεσα ότι υπάρχει και κάτω. Εδώ διαφωνούμε ακόμα και με τον Αχιλλέα. Εσύ δεν είσαι τραπεζούντιος. Τραπεζούντιος όλοι είναι και εσύ τραπεζούντιος λέω είσαι. Αυτή είναι η ανάλυση. Ακριβώς. Δηλαδή, να μην παίζουμε με τις λέξεις και κάνουμε κόντρες δηλαδή, που δεν έχουν ουσία δηλαδή μέσα δεν έχει. Σαν εσύ θες να πεις δηλαδή είμαι Θεσσαλονικιός, αλλά ενώ μένεις στην Πηλαία. Ναι. Εντάξει. Είμαι Θεσσαλονικιός, άμα θα βρω έναν Πελοποννήσιο, τι θα τον πω? Ότι είμαι από το Ριάκι ο Κοζάνης, δεν θα το ξέρει καν. Δηλαδή, άμα μου πει το πρώτο που θα πω είναι από τη Βόρεια Ελλάδα. Από πού είσαι? Μένω εκεί και είμαι από Και εκεί. πηγαίνουμε από το ευρύτερο στο πιο τοπικό. Έτσι, σωστά. Επειδή αναφέραμε παράδοση, θέλω τη δική σου άποψη, γνώμη, να σου πω τι σημαίνει για σένα παράδοση. Πολλές έννοιες κυκλοφορούν δεξιά-αριστερά. Έννοιες τι εννοείς, δεν ξέρω. Σαν ορισμός. Ότι η παράδοση είναι αυτό. Πώς λέμε ορισμούς στα μαθηματικά. Η παράδοση ήταν προφορική καταρχήν, έτσι. Και υπήρχαν και ορισμένα γραπτά, τα οποία ήταν διάφορα, λέει Κουτσογιαννόπουλου, ξέρω εγώ ποιοι ήταν αυτοί που γράψανε, όσοι ξέρανε Βυζαντινή λίγο και γράψανε μερικά και δεν ξέρουμε και πόσο καλά το αποτυπώσανε. Προφορικά ήρθαν οι λιράριδες, ζήσανε, η δισκογραφία που υπήρχε ήταν αυτή. Εγώ ας πούμε σαν Κώστας, κασετόφωνο βασικά πήρα στα 21. Οπότε 12 χρονών όμως έπαιζα. Τι άκουγα και έπαιζα? Αυτά που άκουγες έπαιζες. Αυτά. Okay. Και όχι από τηλεόραση, όχι από το διαδίκτυο. Αυτή είναι η παράδοση. Αυτή είναι η παράδοση. Εγώ δηλαδή είχα ακούσματα, δηλαδή όταν μιλάμε για βιώματα είναι αυτό. Δηλαδή που ούτε καν θυμάσαι και ούτε καν θυμάσαι το τι έχεις ακούσει. Αυτό είναι βίωμα, έχει γραφεί στο DNA. Στο σκληρό δίσκο, ας το πούμε έτσι. Μετέπειτα, όταν ασχολήθηκα δηλαδή και ήρθα εδώ κάτω στη Θεσσαλονίκη, πέρα από το ότι άκουγα τις εκπομπές του Σταθιάδη, γιατί με διέφερε ας πούμε να ακούσω και άλλα πράγματα, γιατί από εκεί ήρθα και άκουγα ας πούμε τελείως έτσι στα γλέντια μας και αυτά τον Αμαραντίδη τον... Συγκεκριμένα πράγματα, ναι. Στο Φόρος υπήρχε ο παππούς, ο οποίος ήταν και συμπέθερός μας. Από αυτόν δηλαδή, τραγουδιστικά. Πύλη για να ακούσουμε δηλαδή μου είχε δώσει ας πούμε ορισμένους σκοπούς ο Στοφόρος, γιατί τον είπε ο θειός μου, δηλαδή ο γαμπρός του, τον είπε παίζει και ο ανεψιός μου και άμα είναι αυτά και προσεξέ τον, στην Παναγία σου Μελά βρεθήκαμε και κάναμε δηλαδή και διάφορες κασετούλες έτσι. Και μου έδειξε και μελωδίες, φόρμες τις οποίες ήξερε αυτός. Τώρα από πού, πώς και πόσο παλιά, ή αν τις έβγαλε αυτός και τις έκανε διασκευή ο ίδιος. Δηλαδή μου έδωσε. Ήταν μια μουσική φυσιογνωμία. Μου έδωσε αυτό το και με έτσι ψαλά, τάγκη, είπες καλά. Νομίζω και στον Τζανικίδη το Χρήστο. Το είπε μετέπειτα. Εγώ το έπαιξα στο χώρο της Ματσούκας μαζί. Το ακούσανε ο Χρυσανθόπουλος. 1980 τόσο, μετά το άκουσε ο Χρυσανθόπουλος και επειδή ήμασταν φίλοι και ξέρω εγώ, μου λέει θέλω να το βγάλω. Με ποιον θα το βγάλεις? Με τον Χρήστο τον Παπαδόπουλο. Ωραία. Εγώ τότε ήμουνα στην ΕΠΟ την εποχή. Δούλευα. Επαγγελματικά δεν με ενδιαφέρει πλέον, ας πούμε, ή θα κάνω δισκογραφία και θα κάνω κάτι. Μετά την ΕΠΟ έκανα δισκογραφία το 89. Και τον είπα θα τραγουδήσεις και εσύ. Τώρα μην βάζεις δύσκολα αυτά.
Λέω, πες το αυτό ρε παιδί μου. Και είπε το ρεφρέν. Έτσι. Βέβαια η μελωδία ή στο παίξιμο δηλαδή ο τρόπος είναι αυτός το... Και το βγάλανε έτσι. Ενώ ο στοφόρος μου το έδειχνε αλλιώς. Μου το έκανε δηλαδή και στο ξαριέλινο στόμα. Άλλος τονισμός είναι. Είναι εδώ προς τα πίσω. Και έλεγε, «Α του πάμ βόλαν και χάντς». Για το χορό εννοούσε. Ναι. Δηλαδή αναγκαστικά θα πάει όλος επάνω. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Μουσική, οργανοπαίκτης και χορευτής. Ναι. Το οποίο νομίζω στη. Για να γίνει μέθεξη χρειάζεται λύρα τραγούδι και ο χορός. Ναι. Για να γίνει Αλλά δηλαδή. χρειάζεται επικοινωνία σε αυτά τα πράγματα. Που η επικοινωνία Και χάνει. ο ίδιος ο χορευτής θα έπρεπε να μπορεί να τραγουδάει. Και να μπορεί δηλαδή να γίνει η κατάσταση Όπως παλιά. τα παλιά. Ή όπως ήταν στο παρακάτω, το πούμε έτσι. Αυτό κάναμε στο παρακάτω το παλιό και στο καινούργιο όσο μπορέσαμε. Που ήταν δηλαδή λίγο πιο απρόσωπο ας πούμε στο αυτό. Γιατί στο παλιό θέλαμε να κάνουμε και μάλιστα μαγαζί μόνο επί τραπέζι. Και μετά από 2 ώρες, 3, άλλο δεν θέλω να καθίσω, θέλω να χορέψω. Οπότε αρχίσαμε και αλλάξαμε τα τραπέζια. Ενώ είχαμε και στην πίστα όπως τον κορονοϊό τώρα. Έχουμε δηλαδή τα τραπέζια στην πίστα για να μην μπορούν να σηκωθούν να αγοράσουν, έτσι θα είχαμε στο παλιό του παρακά. Μετά δημιουργήθηκε πίστα. Την ίδια βραδιά δημιουργήθηκε. Δεν ξέραμε δηλαδή ότι θα θέλουν αυτοί να αγοράσουν και καλά. Είναι στο ποντιακό DNA αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει κανείς κάτι και να μην χορέψει όταν υπάρχει μουσική. Οπότε για την παράδοση πιστεύω ότι δεν πρέπει να ξεφεύγεις κατά πολύ. Δηλαδή, όχι μόνο και καθαρή αντιγραφή, θα την κάνεις την αντιγραφή, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να μπει και το δικό σου στοιχείο. Εγώ πιστεύω και αντιγραφή να κάνεις, πιστή δεν μπορεί να κάνεις ποτέ, γιατί είσαι άλλο άτομο. Άλλη ιδιοσυγκρασία, άλλη κατάσταση. Το ίδιο και στο τραγούδι. Μπορείς όμως μέσα από εκεί, μέσα από την αντιγραφή, να πάρεις στοιχεία βασικά που θεωρείς εσύ, για να τα αναπαράγεις ή να τα ενσωματώσεις ακόμα και σε άλλες μελωδίες, όπως έκαναμε τώρα μέχρι στιγμής εδώ πέρα. Χρησιμοποιήσαμε δίστρια από αλλού, δηλαδή γίνεται το πάντερμα διαφορετικά. Δεν είναι όπως είναι τα ρεμπέτικα ή αυτά που υπάρχουν στη δισκογραφία στο πρώτο κομμάτια που ξέρουν συγκεκριμένα την συγκεκριμένη φόρμα, λέει αυτά τα δίστικα. Και ξέρουμε μόνο αυτά τα δίστικα. Και δεν υπάρχει δεν είναι δηλαδή. Σε άλλα αυτό δεν υπήρχε, μόνο στο παρακάτω γινόταν. Και μόνο με τον Αχιλλέα γινόταν. Παρ' όλα αυτά που λέγαμε, ας πούμε, το πόσο πολύ ακούστηκε, το πόσο πολύ τέλος πάντων μας συνηθίσανε. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να λέγαμε τα ίδια δυστυχά, ας μην τα λέω, αλλά σε ορισμένους σκοπούς και σε ορισμένες βραδιές θα το μαγειράμε αλλιώς το τουρλού. Δηλαδή σε άλλη φόρμα βάζουμε άλλα δίστικα, σε άλλη διαφορετικά. Και αυτό είναι και το σωστό, όπως κάνουν και οι κριτικοί, ας πούμε, που λένε τις μαντινάδες. Ξέρει ο άλλος 20 μαντινάδες, άλλο που να ξέρει 100. Και πάνω σε μια μελωδία, αυτοί σε μια μελωδία μπορεί να πούνε, ας πούμε, τις μαντινάδες τους. Εμείς εναλλάσσουμε τα δύστιχα επάνω στις φόρμες της μουσικής που υπάρχουν. Και αυτό είναι και το καλό. Και αυτό είναι και το πολύ καλό, ας πούμε, ως προς το γλέντι, ως προς το παρακάθ. Όταν καθόμαστε δηλαδή κάπου. Δεν λέει, ας πούμε, τώρα έχει καθιερωθεί δισκογραφικά, λες, ας πούμε, ημέρα μεροφήμεσα, οπότε πάει το μυαλό σου κατευθείαν στο Χρύσαδο και λέει ημέρα μεροφήμεσα, να λέω το Σπιτόπας κτλ. Η μελωδία υπήρχε, η φόρμα υπήρχε, αλλά δεν λέγανε αυτά τα αντίστοιχα. Αυτά τα έκανε ο Χρύσαδος και τα έβγαλε στη δισκογραφία. Ήταν πολύ καθοριστικό δηλαδή αυτό. Για αυτούς που είναι λίγο τεμπελούλιδες και δεν ψάχνουν, και να ψάχνουν και λίγο παραπίσω, όσο μπορέσανε, ακόμα μιλάω για τη δικιά μου γενιά, έτσι, δεν λέω για τα νέα τα παιδιά. Τα νέα τα παιδιά δεν έχουν το παραπίσω. Έχουν βρει συγκεκριμένη κατάσταση. Οπότε δηλαδή τώρα άμα θα βγάλουν παλιές καταγραφές στο διαδίκτυο, μπορεί να ακούσουν και αν θα καταλάβουν και ότι είναι παλιά η εγγραφή.
άσχετο και να είναι παλιά γραφή, υπάρχει και το άλλο αυτό. Είναι κακογραμμένη και σου λέει τώρα τι αυτό θα ακούω, τι κάνει αυτό. Έγραφε ο άλλος, ας πούμε, από το ραδιόφωνο, γράφαμε κομμάτια, τον έβαζα, ας πούμε, τον έκανα μάθημα, για να μην λέω και ονόματα, πολύ φίλος και πολύ καλό παιδί και καλός λιράρης και μου έλεγε, επειδή χτυπούσαν τότε την καρέκλα για Νταούλη, με το γόγο μαζί, ας πούμε, τι είναι αυτά τα ποδοβολητάλια, θα ήταν καλύτερο, λέει, άμα δεν είχε τα ποδοβολητάλια μέσα. Άλογα, λέει, τρέχουνε, τι είναι αυτά. Όσο μπορούσαν χτυπούσαν και ξέρανε δηλαδή από Νταούλη οι άνθρωποι τότε. Ο Χρήστος ο ίδιος, σε μια συνέντευξη του ραδιοφωνική, είπε ότι όλα τη δισκογραφία την οποία έχω κάνει, μόνο 5 κομμάτια τα οποία λέω είναι παραδοσιακή η στοιχή. Ένα στο Next 7, το Ημέρα Μυρωθεί μέσα και κάνα 2 ακόμα, δεν τα θυμάμαι τώρα να σου τα πω. Έχει αρκετά που λέει και για αυτά. Όλα τα άλλα. Χρησιμοποιεί και αυτά και παραδοσιακά. Χρησιμοποιεί και δικά του ή που τα βρήκε αργότερα και τα έχει ταιριάξει αυτός. Ναι. Αλλά ο μεγαλύτερος όγκος, δηλαδή το 80% από αυτά τα οποία έχει κάνει στη δισκογραφία, είναι δικά του. Είναι δικές του δημιουργίες. Μιλάω για στίχο. Ναι. Άρα η συνταγή για το παραδοσιακό, γιατί δεν ξέρω αν λέγανε ας πούμε παλιά ότι είχε ένα τετράδιο ας πούμε, που είχε αντίστοιχα και αυτά που τον άρεσαν. Είχε το χάρισμα να δημιουργεί στίχο. Νομίζω πως ήταν στιχοπλόκος. Ναι. Ας το να γράψει έτσι στη δισκογραφία του αυτά δεν ξέρω, μπορεί να πήρε και από άλλους. Σαφώς μπορεί να πήρε, εντάξει. Αλλά αυτό το οποίο λέει είναι ότι είναι δική του. Το θέμα είναι ότι άφησε δουλειά. Δεν έχει. Άρα η συνταγή για το παραδοσιακό είναι μια παραδοσιακή φόρμα συγκεκριμένη σε μουσική, ναι, που να μην έχει μέσα ξένα στοιχεία μουσικά, ναι, είτε είναι jazz, είτε είναι ρεμπέτικο, είτε είναι ινδικό, είτε είναι μπορούμε τώρα να το αποδώσουμε και σχετικά καλά. Εγώ μπορώ να σου πω ας πούμε ότι δεν παίζω όπως έπαιζαν οι παλιοί γεράριδες, αν αυτό εδώ και δεν ξέρω αν σοκάρονται με αυτό που ακούνε. Παίζω όπως τραγουδούσαν. Εγώ αυτό έπαιζα, γιατί τη λύρα την άκουγα ας πούμε να είναι φευγάτη. Γιατί δεν ήταν επαγγελματίες ή δεν πατούσαν, τώρα μου ακούς ας πούμε διαφωνούμε με τον Αντώνη σε αυτό. Ότι εκείνη ήταν το πιο σωστό και εκείνη ήταν αυτό. Μα δεν ήταν το πιο σωστό, γιατί όλες τις καταγραφές που ακούμε, Κώστα, είναι σχεδόν ξεκούρδιστες οι λύρες και παίζουν όπου να είναι. Αυτό λέει. Ναι. Τα διαστήματά τους δηλαδή δεν ήταν σωστά σε σχέση με τον τραγουδιστή. Οπότε οι τραγουδιστές ήταν πάρα πολύ καλά, φαινόντουσαν πάρα πολλοί τραγουδιστές και οι οργανοπαίκτες είτε από κατασκευής του οργάνου ή από παίξήματος, το πόσο ψάξανε και το πόσο κάνανε δηλαδή πάνω στο όργανο δηλαδή, για να τοποθετήσουν δηλαδή τα δάχτυλά τους. Ήταν και τα έντερα φαντάζομαι, που ήταν άλλος ο ήχος. Δεν μόνο το θέμα τα έντερα και τα τέλεια και όλα. Είναι θέμα το πώς η εξάσκηση θα κάνεις. Μπορεί να έχεις το ταλέντο, αλλά θέλει και εξάσκηση αυτό. Δεν είναι μόνο το να το κάνεις, δηλαδή να το έχεις. Ναι. Υπήρχαν άνθρωποι ας πούμε, που παίρναν οποιοδήποτε όργανο, παίρνανε κατευθείαν, παίζανε. Είτε λύρα ήταν, κλαρίνο ήταν, αγκείο ήταν, φλογέρα, ξέρω εγώ, παίζανε. Παίζανε μια μελωδία. Και υπήρχαν άλλοι, μπορεί να παίζανε να παίξανε χρόνια, να μην έχουν μάθει τίποτε. Να προσπαθούν, ας πούμε. Μπορεί και υπήρχαν και άλλοι που παίξανε. Αυτοί που ξέραν τα πολλά τα όργανα, συνήθως δεν παίζανε καλά κανένα. Ας πούμε, τι μπορούμε να πούμε για το Σταύρι, Αυτοί που παίζουν. Έχουμε πρώτη γενιά και έχουμε ηχογραφίες που είναι τουλάχιστον δεξιοτέχνης. Ναι. Διαφωνείς? Όχι, δεν διαφωνώ. Από ηχογραφίες δεν έχουμε δει. Περισσότερο σαν λιράρι έχουμε πιο δυνατά από ό,τι σαν φωνή. Ναι. Ας πούμε, επειδή είμαι ματσουκαίος, το μακρόσυρτο του Σταύρι, εμένα δεν μου αρέσει. Τα υπόλοιπα κομμάτια μου αρέσουν. Και είναι και ματσουκαίος εννοείται. Απ' την όλα είναι και φαντάκα. Τώρα υπάρχουν διάφορες θεωρίες, το διεκδικούν πολύ ας πούμε. Ναι εντάξει, είναι μπροστά. Θέλω να πω ότι οι ηχογραφίες που έχουν πρώτη γενιά, δηλαδή το 20-30 και έχουμε το Σταύρι και έχουμε και τις Μέλπος Μαριέ, βλέπεις και πόσο μεγάλη διαφορά έχει. Τις ίδιες εποχές Λιράρης, από μια άλλη περιοχή. Αυτόν δεν τον κάλεσε κάτω, ενώ πήγε ο Χαραλαμπίδης από τη Βέργεια. Ο οποίος πρέπει να είναι κάποιος από το σόι του Βλαδίμηρου Γαραλαμπίδη, ο οποίος τραγουδούσε μετέπειτα στα δισκάκια
με τα μπουζούκια και με τα τέτοια. Ο Βλαντίμης Πρέπει να είναι παππούς Χαραλαμπίδης. του. Όχι, είναι ο μπαμπάς του. Παπάς του. Ο Γιάννης Χαραλαμπίδης είναι ο μπαμπάς του. Ναι. Αυτόν το κατέβασαν στην Αθήνα. Ένας Καυκάσιος, Γιάννης Χαραλαμπίδης κτλ. Ναι. Ο άλλος ο Χαλιβόπουλος, Ναι. ο Στην το Καστοριά. Καπιτέι, ναι, αυτός ήτανε εκεί. Αυτός ήταν φοβερός ράφτης στην Κωνσταντινούπολη. Πήγε εκεί, έκανε πόσους μήνες κάτω για να δει αν θα μπορέσει να επιβιώσει, να κάνει το επάγγελμά του εκεί και κατέληξε να, πότε γύρισε, δεν ξέρω, στην Κορομιλιά, την Καστοριά, την ημέρα που τον έκανε μνημόσυνο η γυναίκα του. Νομίζοντας ότι επειδή κυκλοφόρησαν τότε η λονοσία, η αρρώστια κτλ. Ότι έχει πεθάνει για να μην γύρισε το σπίτι. Και πώς θα ειδοποιούσε αυτός ότι είναι εντάξει από την Αθήνα. Θα έπαιρνε στο κινητό. Ναι, θα έπαιρνε στο κινητό για να ειδοποιήσει. Και τελικά κατέληξε την ημέρα του μνημοσύνου του, Απίστευτο. κατέληξε στο σπίτι και έκαναν γλέντι αντί για Αυτή η μνημοσύνο. λεπτομέρεια που την ξέρεις. Από τους ίδιους τους αυτούς, από τους ίδιους το Σόιτ. Το του, ναι. Απίστευτο. Όχι το χωριό του, έχω έναν ο Ανδρεάδης ο Χρυσόστομος, ο οποίος είναι η γυναίκα του Χαλιβόπουλου, ήταν συγγενής του Ανδρεάδη, Μάλιστα. ο οποίος είναι αυτό φίλος μου, χρόνια φίλος. Αυτός μου την είπε την ιστορία. Ναι, αυτή τη λεπτομέρεια δεν την ξέρω και Ναι, γιατί δεν το άξιζε γράφει να με καταγραφεί. μέσα. Ναι, ούτε στο βιβλίο το γράφει φυσικά. Την ημέρα του μνημοσύνου του πήγε στο χωριό. Έπαθε αυτό που έπαθε ο Κωνσταντάρας στην ελληνική ταινία.